Σκορπίοι, παράξενα γεγονότα που θα σε τσιμπήσουν. Γνωρίζατε ότι οι σκορπίοι μπορούν να επιβιώσουν χωρίς φαγητό για έναν ολόκληρο χρόνο? Είναι πραγματικοί επιζώντες. Μπορούν επίσης να αντέξουν ακραίες δόσεις ακτινοβολίας. Κάτω από το υπεριώδες φως, οι σκορπίοι λάμπουν. Αυτό οφείλεται σε χημικές ουσίες στην επιδερμίδα τους. Φανταστείτε ένα πάρτι με φωσφορίζοντες σκορπιούς. Πριν ζευγαρώσουν, οι σκορπίοι κάνουν έναν περίπλοκο χορό. Ο αρσενικός πιάνει τις δαγκάνες της θηλυκής και την οδηγεί σε μια ειδική τοποθεσία. Έρωτα στο ρυθμό του σκορπιού. Παρά το μικρό τους μέγεθος, οι σκορπιοί είναι εξαιρετικοί κυνηγοί. Χρησιμοποιούν το δηλητήριό τους για να κινητοποιήσουν τη λία τους. Μην τους υποτιμάτε. Μάθετε περισσότερα για αυτά τα συναρπαστικά πλάσματα. Κάντε like στο βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο με την αγαπημένη σας πληροφορία και ακολουθήστε μας για περισσότερα παράξενα γεγονότα.